22, μετά ανάλογο θα είναι τώρα. Κόψω στα 11 και από μετά στη μέση. Όλα τρώγονται έτσι. Ενώ και τον... Πόσο βρωμιά υπάρχει στην οδοσυγκίνη. Τι θέλεις στο Bluetooth? Θέλει να στείλει κάτι, λέει. Σήμερα θα τραγουδήσουμε και το τραγούδι στα κινέζικα. Ποιος? Η Σουμέλο θα σου τραγουδήσει. Σουμί. Ποιο κεράκι, όχι αγεράκι. Say the song in Chinese. Τραγουδάκι το Έλα, είπαμε. you say. Το τραγουδάκι το είπαμε στη γιορτή. Τώρα τη χάλασε όμως, χάλασε με το κλου της. The Chinese word. Ναι. Σε στέφουμε... Στέφηκα μόνος μου. Ζούνι σαν ζη κουάιλα, ζούνι σαν ζη κουάιλα, ζούνι σαν ζη κουάιλα. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Simos, happy birthday to you. Σύσιμον και χρόνια πολλά, μεγάλος να γίνεις με άσπρα μαλλιά. Αφού να φορτίσεις τις νιώσεις στο φως και όλοι να λένε ένα στο φως. Ποιος θα στόλει να γιορτάζει τα γενέθλιά σου στο Πεκίνο. Εσύ δεν έχεις το στόμα σου. Μόλις είπε για άσπρα μαλλιά δεν μίλησες καθόλου. Hey, Sumi, one more time in Chinese. One more time. You, together. Zuni san zi kuai la, Zuni san zi kuai la, Zuni san zi kuai la, Zuni san zi kuai la. Εσύ δεν περιμέναμε να έρθει. Γίναν όλα λίγο... Γιατί πιαστήκαμε, γιατί περίμενε, το ξαναλέμε. Στρέφει, πήγε λίγο στο τομάτι. Της βαλίτσας στην πλάκα. Μούλα που είναι να στείλει. Τερανό, τη βαλίτσα της πήγε. Ωραία. Σίμω, θα σου πω μετά ένα ανέκδοτο. Έχεις κουταλάκια όμως, με δεν το τρώω με τα χέρια. Εκεί κάτι... Κάτσε να πάμε φέρω τίποτα από πάνω. Είχε και νεκεράκια ρε, είχε νεκεράκια. Κάποια ευχή για το Σίμω. Να είναι γερός και πάντα επιτυχία στη ζωή του και υγεία. Μια ευχή για το Σίμω. Υγεία πάνω απ' όλα για το Σίμω μας, τον αγαπάμε πολύ και να είναι πάντα έτσι, καλό παιδί. Καλό παιδί. Ναι. Να το χαίρεται όλη η οικογένειά του, οι κόρες του, η γυναίκα του, τα πεθερικά του, να είναι καλά και του χρόνου πάλι με υγεία. Αλλά έχω μια ευχή. Να είναι γερός και δυνατός και να μπορεί να φροντίσει την οικογένειά του και τον εαυτό του. Και εμάς. Και εσάς. Να ζήσει χρόνια πολλά, ό,τι επιθυμεί από τη ζωή του και να δει τα παιδιά του ευτυχισμένα. Χρόνια του πολλά και ό,τι θέλει να το επιτύχει. Και να είναι καλά, υγεία πάνω απ' όλα. Υγεία και ευλογία. Μια ευχή για το Σίμω. Χρόνια του πολλά, να τα εκατοστήσει ό,τι ποθεί και του χρόνου πάλι εδώ. Μέσα από την καρδιά μου το εύχομαι. Ό,τι επιθυμεί, γερός δυνατός, υγεία. Και να δει τις κόρες του νηφού. Πού είναι τα όργανα? Τα όργανα... Ευχόμαστε χρόνια πολλά στο Σύλλο μας και η εργατικότητά του, την οποία την έχει μέσα στο Σύλλογο, έχει μάλλον την εργατικότητα του μέσα στο Σύλλογο, να ανταποδοθεί και στην προσωπική του δουλειά. Να χαίρεται τη γυναίκα του και τα παιδιά του και ό,τι καλύτερο για την ξενιτημένη κόρη του. Αυτά. Σοφία. Χρόνια πολλά, να ευχηθούμε στο Σίμω, ό,τι επιθυμεί, να τα εκατοστήσει και... Αυτά. Υγεία.
我祝西蒙生日快乐，猴年不辣，生日快乐，身体健康，万事如意，家庭幸福。Erika? I wish Simon happy birthday and forever young and live a happy life. Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά. Simon. 就是类似于生日快乐。 Έχουμε έλλειψη. Τι? Έλα. Και εγώ έχω, αλλά και αυτό για να γυρίσω στην πατρίδα. Έχουμε έλλειψη από πιάτα. Σίμω, σου έχουμε ευτυχία εσένα και στην οικογένειά σου. Όλα τα αστέρια του ουρανού να είναι ευχές για σένα και όλες οι στάλες της βροχής χρόνια ευτυχισμένα. Υγεία να δίνει ο Θεός σε σένα και στα παιδιά σου. Η οικογένειά σου να είναι πάντα γερή, να είσαι στο πόδι, να είσαι δίπλα τους και με το καλό να μας ξαναρθείς πάλι εδώ πίσω. Ευχαριστώ πολύ. Στο πανηγύρι. Να είστε καλά, παιδιά. Ευχαριστώ. Close.